Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα όλη την πολιτική επικαιρότητα, αλλά και την εικόνα και τα αποτελέσματα του χθεσινού debate με τα μάτια του υποψηφίου του ΣΥΡΙΖΑ στην Β' Αθηνών, του κ. Χρήστου Σπίρτζη, αλλά και του υποψηφίου με τη Νέα Δημοκρατία, του κ. Άδωνη Γεωργιάδη. Καλησπέρα και στους δύο. Καλή επιτυχία να πω στις εκλογές. Θα προσπαθήσουμε εδώ πέρα να δίνουμε απαντήσεις στα ερωτήματα. Και το λέω αυτό γιατί, κύριε Γεωργιάδη και κύριε Σπίρτζη, χθες είδαμε τους πολιτικούς αρχηγούς να ερωτώνται, αλλά να απαντούν αυτά τα οποία ήθελα. Θέλω λοιπόν το δικό σας σχόλιο για το χθεσινό debate. Ποιος ήταν ο νικητής και γιατί? Πιστεύω ότι φάνηκε, κατά τη γνώμη μου, αυτό που είδα εγώ τουλάχιστον, είναι από τη μια μεριά να έχουμε τον Αλέξη τον Τσίπρα και την προσπάθεια του να υπάρχει ένα πολιτικό σύστημα και μια κυβέρνηση που μαζί με την κοινωνία θα προσπαθήσουν να βρουν ισοδύναμα μέτρα, θα βρουν μια πολιτική μαζί με την κοινωνία και όχι με την κοινωνία απέναντι, για να ξεπεράσουμε την κρίση, για να φτιάξουμε παραγωγικό ιστό, για να ξεπεράσουμε μέτρα και ιδιωτικοποιήσεις που είχαν προβλεφθεί από τα προηγούμενα μνημόνια, που είναι δυσάρεστα, που δεν εισφέρουν ούτε στην κοινωνική ειρήνη, ούτε στην κοινωνική δικαιοσύνη, ούτε στο να ξεπεράσουμε την κρίση. Και απ' την άλλη είχαμε την παλιά νεοφιλελεύθερη πρόταση, μία πρόταση που έχει την κοινωνία απέναντι, που βλέπει τιμωρητικά απέναντι στον ελληνικό λαό και στην ελληνική κοινωνία πώς θα ξεπεράσουμε την κρίση. Αυτό είναι το βασικό δίλημμα που καλείται ο ελληνικός λαός να αποφασίσει την Κυριακή, και αυτό πιστεύω ότι αναδείχθηκε και χθες. Και αυτή είναι η εικόνα, λέτε. Κύριε Γεωργιάδη, γιατί κέρδισε ο κύριος Μεϊμαράκης, όπως λέει η Νέα Δημοκρατία? Νομίζω ότι ο κύριος Τσίπρας δεν έχει αφήγημα, κύριε Σρόιτερ. Τι μας είπε και χθες ο κύριος Τσίπρας? Προσπάθησα, έχασα, δεν είχα διαβάσει καλά την αναλογία δυνάμεων στην Ευρώπη. Ήμουν τελείως εκτός πραγματικότητας όταν έλεγα ότι η κυρία Μέρκελ θα συμφωνήσει. Δεν πέτυχα τη διαγραφή του χρέους, έχω προσχωρήσει στη θέση της Νέας Δημοκρατίας περί αναδιάρθρωσης, πράγμα που προ 6 μηνών το θεωρούσα περίπου εθνική προδοσία. Αλλά ξαναψηφίστε με, γιατί είμαι καλό παιδί που προσπάθησε. Με συγχωρείτε, Πρωθυπουργό δεν εκλέγουμε κάποιον γιατί είναι καλό παιδί. Πρωθυπουργό εκλέγουμε κάποιον γιατί εκπροσωπεί σωστά τα συμφέροντά μας. Αν λοιπόν αποτυγχάνει να τα εκπροσωπήσει, ακόμα και αν πούμε ότι οι προθέσεις του ήταν αγαθές, προφανώς δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Και μια και είμαι εδώ με τον κύριο Σπίρτζη, τον οποίο ιδιαίτερα συμπαθώ, δεν είχα την τιμή να τον γνωρίζω, αλλά έτσι έχει ένα ύφος πολύ γλυκό και κόσμιο και πολιτισμένο και μου αρέσει αυτό. Νομίζω ότι έχει κάνει μια δήλωση που αντικατοπτρίζει ο ίδιος ο κύριος Σπίρτζης το πρόβλημα που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Τσίπρας. Πρώτα 10 ημερών είχατε πει, κύριε Υπουργέ, θα κάνω το διαγωνισμό για τα αεροδρόμια, γιατί αυτό προβλέπει το μνημόνιο που υπογράψαμε. Δεν το κάνω εγώ, το ΤΑΙΠΕΔ. ΤΑΙΠΕΔ. Το ΤΑΙΠΕΔ, αλλά και εσείς θα είστε επιβλέπων υπουργός, αν έχετε κερδίσει. Όχι, λοιπόν, θα σας εξηγήσω. αλλά εύχομαι να αποτύχει αυτό ο διαγωνισμός. Ξέρετε πόσο οξύμορο και αντιφατικό σχήμα είναι ένας υπουργός να εξαγγέλει ότι θέλει να κάνει μια δράση την οποία η κυβέρνησή του, την οποία εκ των προτέρων εύχεται να αποτύχει? Και τι νομίζετε ότι θα έχουμε, κύριε Σρόιτερ, με τους επενδυτές, όταν τους λέμε δημοσίως υπουργοί, εύχομαι να μην έρθετε? Λέτε να έχουμε πληθώρα επενδυτών. Είδα πάντως ότι και εσείς για μία ακόμη φορά χθες, κύριε Γεωργιάδη, πρωταγωνιστήσατε στο debate. Για μία ακόμη φορά σας παρουσίασε ο κύριος Τσίπρας ως παράδειγμα προς αποφυγή για τους ψηφοφόρους και είπε ότι, όπως το έχει πει αρκετές φορές, με ποιον θα κυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία, με τον κύριο Γεωργιάδη και τους υπόλοιπους. Αυτές τις εκλογές νιώθω κάπως σαν να είμαι πανταχού παρόν. Διότι σε κάθε ομιλία του κύριου Τσίπρα με αναφέρει, δεν υπάρχει καμία ομιλία που δεν με έχει αναφέρει. Πραγματικά τον ευχαριστώ τον κύριο Πρωθυπουργό τον πρώην. Είμαι βέβαιος θα συμπαθεί ιδιαίτερως. Με συμπαθεί, πραγματικά είναι αμοιβαία τα αισθήματα. Δεν υπάρχει πάντως ούτε μία ομιλία που δεν με έχει αναφέρει. Το ίδιο και ο κύριος Καμένος. Με έχουν βάλει και στα σπότ δε, και από ό,τι είδα με έχει βάλει και το Πασόκ στο σπότ. Κατά συνέπεια δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα, είμαι περίπου παντού. Είναι διαπαραταξιακός. Ναι, όμως πρέπει να σας πω, το για να μιλήσω τώρα έτσι πάρα πολύ σοβαρά και πολύ. Όχι, να κάνω εγώ το ερώτημα στα σοβαρά και να ρωτήσω γιατί σας χρησιμοποιούν, θεωρείτε, ως ένα παράδειγμα προς αποφυγή της κυβέρνησης, συγκυβέρνησης μάλλον, Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ? Νομίζω γιατί είμαι ένας τύπος ολίγων συγκρουσιακός και έχω μάθει να λέω τα πράγματα με το όνομά τους, κύριε Σρόιτερ. Αυτό μου δημιουργεί στην πολιτική μου ζωή να έχω φανατικούς φίλους και φανατικούς εχθρούς. Προφανώς ο κύριος Τσίπρας επενδύει στους φανατικούς μου εχθρούς. Όμως, εγώ θα αντιστρέψω το ερώτημα. Τι προτιμάτε να έχετε υπουργό, που το είπε ο κύριος Τσίπρας στα Χανιά, το Γεωργιάδη ή τον Κουρουμπλή? Ο Γεωργιάδης όταν ήταν, τα νοσοκομεία λειτουργούσαν όσο γινόταν καλύτερα, οι προπολογισμοί εκτελούνται, οι προμηθευτές πληρώνονταν, οι φαρμακοποιοί στην ώρα τους. Επί Κουρουμπλή έχουν μείνει όλοι απλήρωτοι. Τα ληξιπρόβατα τα οποία ανεβήκαν 1,5 δισεκατομμύριο. Χθες ο εκπαιδευτικός υπουργός υγείας, ο κ. Δημόπουλος, έκανε δημόσια έκκληση γιατί πέσα 15 μέρες θα αρχίσουν να κλείνουν τα πρώτα νοσοκομεία. Αυτά αφήνει η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας. Νομίζω αυτό το ερώτημα που θέσατε. Ναι. Και προσέξτε σήμερα, έλαβα επιστολή από τις δομές, έχει πολύ μεγάλη σημασία, από τις δομές κοινωνικής προστασίας κατά της φτώχειας. Ξέρετε, είναι περίπου 100.000 άνθρωποι που πηγαίνουν σε συσίτια, παίρνουν τα φάρμακά τους από κοινωνικά ιατρία, κοινωνικά παντοπολία. Αυτές όλες οι δομές χρηματοδοτούνται από ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, το οποίο λήγει στις 39 του τώρα, στις 10 μέρες. Και η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας του κυρίου Τσίπρα, κύριε Σρόιτερ, ξέχασε να υπογράψει τη συνέχεια του προγράμματος. Και 39 του
100.000 άνθρωποι, οι πιο φτωχοί που έχει η κοινωνία μας, οι πιο αδύναμοι, μένουν εντελώς απροστάτευτοι, κλείνουν δομές. Φαντάζομαι στο τέλος του μήνα κάπως θα λήξει αυτό το θέμα με τη νέα κυβέρνηση. Κύριε Σπίρτζη, δεν ξέρω αν θα κυβερνήσετε ή θα συγκυβερνήσετε με τον κύριο Γεωργιάδη. Πάντως το ερώτημα είναι με ποιον θα συγκυβερνήσετε. Και το λέω αυτό διότι αν βάλει κανείς κάτω τις δημοσκοπήσεις, χρειάζεστε ίσως και δύο κόμματα αυτή τη στιγμή με την φωτογραφία της στιγμής. Το Πασόκ έχετε πει δεν το θέλετε γιατί έχει βαρύδια. Το Ποτάμι δεν το θέλετε γιατί έχει σχέση με τη διαπλοκή. Το ίδιο για τη Νέα Δημοκρατία. Όλοι μαζί, όπως είπαμε και χθες στο debate, είναι η εθνική της διαπλοκής. Εσείς τελικά με ποιον θα συγκυβερνήσετε αν ο κύριος Καμένος δεν μπει στη Βουλή? Ή θα μας ξαναπάτε σε εκλογές? Κύριε Σρόιτερ, χθες δεσμεύτηκε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ ότι θα υπάρχει κυβέρνηση. Δεν μας είπε με ποιον. Άρα δεν θα πάμε σε εκλογές. Ναι. Ένα. Δεύτερο, θα ήθελα να απαντήσω σε κάποια από αυτά που τέθηκαν σαν ερωτήματα για να μην μείνει κάτι αναπάντητο γρήγορα. Το πρώτο έχει να κάνει με τα αεροδρόμια. Τα αεροδρόμια είναι ένας διαγωνισμός που προβλέφθηκε από το προηγούμενο μνημόνιο, από το ΤΑΙΠΕΔ και από την προηγούμενη κυβέρνηση. Εμείς θα δούμε στα αεροδρόμια. Όχι, είναι σημαντικό. Έχετε συμφωνήσει, νομίζω και εσείς συμφωνήσαμε ως να κόμμα και η Νέα Δημοκρατία ότι αυτή η διαδικασία θα προχωρήσουμε τη διαδικασία και το διαγωνισμό να ολοκληρωθεί που ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία. Ωραία. Υπάρχει πλειοδότης. Άρα. Ναι, αλλά εσείς είπατε ότι θέλετε να αποτύχει. Εγώ εύχομαι, είπα ότι εύχομαι στο αίτημα που έβαλε η Φράπορτ ότι έδωσε μεγάλη προσφορά, μεγάλο τίμημα και θέλει να το μειώσει. Εύχομαι προφανώς να το μειώσει και να φύγει. Και θα σας πω γιατί. Στις Μητροπόλεις του καπιταλισμού και του νεοφιλελευθερισμού, όπως είναι η Βρετανία, δεν έχουμε δει πουθενά ιδιωτικοποίηση σε αυτή τη μορφή που είχατε προγραμματίσει, κύριε Γεωργιάδη. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Έχουμε δει, να σας πω έτσι πολύ συγκεκριμένα, το αεροδρόμιο του Μάντσεστερ με άλλα 5 αεροδρόμια ιδιωτικοποιήθηκαν και το 30% ανήκει στην τοπική αυτοδιοίκηση, το 35% στο βρετανικό δημόσιο και το άλλο 35% στον ιδιωτικό τομέα. Δεν ξέρω αν έχετε δίκιο, γιατί δεν έχω τα παραδείγματα που μου λέτε. Αλλά είναι ευγενικό. Θα σταθώ μόνο στο κομμάτι της ευγένειας. Δεν είναι θέμα ευγένειας το δημόσιο συμφέρον. Αν θέλετε, ένα λεπτό όμως. Το δημόσιο συμφέρον. Το δημόσιο συμφέρον. Δεν είναι θέμα ευγένειας. Είναι θέμα επιβολής έχει να κάνει συγκεκριμένων μέτρων. Συμφωνείτε και με το πώς υποδέχεστε και φέρεστε στους επενδυτές. Όταν λέτε σε έναν επενδυτή, εύχομαι να σηκωθείς και να φύγεις, ποιον προσκαλείτε να έρθει? Θα σας πω. Ναι. Δεν είναι θέμα ευγένειας. Όταν έρχεται ένας επενδυτής, το συμφέρει. Και ως τακτική δείτε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε απλά είναι να μην συμφέρει μόνο τον επενδυτή, αλλά και τη χώρα. Και σε πλήθος ιδιωτικοποιήσεων, όπως προγραμματίστηκαν από τη Νέα Δημοκρατία, εμείς είμαστε προφανώς υπέρ του να έρθουν και επενδυτές, να έχουμε συνεργασίες του δημόσιου με τον ιδιωτικό τομέα, να έχουμε αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας, να μην έχουμε χαρίσματα. Θέλετε να μου πείτε μία επένδυση με την οποία θα συμφωνούσατε και θα την υπογράφατε αύριο το πρωί, έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή? Βεβαίως. Έχουμε βγάλει και σε διαβούλευση το νέο αεροδρόμιο και τους όρους του νέου αεροδρομίου στο Καστέλι. Για αυτό το αεροδρόμιο. Βεβαίως. Που θα είναι σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Θα υπάρχει σχεδόν ίδιο ποσοστό του δημοσίου με τον ιδιώτη. Θα γλιτώσουμε χρήματα από τη συμμετοχή του δημοσίου σε αυτό το έργο και πολλά αντισταθμιστικά ωφέλη για τον κριτικό λαό. Βεβαίως, πάρα πολύ μπορώ να σας πω. Όχι το μόνο. Το δεύτερο. Αφήνετε και το δεύτερο για να πάρετε το λόγο. Τρία πράγματα έβαλε ο κύριος Γεωργιάδης. Το δεύτερο είναι για τη διαφήμιση που του κάνουν όλα τα κόμματα. Γιατί γίνεται αυτό? Η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μημαράκης θέλει να δείξει ότι έφυγε μια ακραία δεξιά ομάδα από την Προεδρία και την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και θέλει να δείξει ένα κεντρό προφίλ. Δεν ισχύει αυτό. Απλά προσωποποιείται μόνο στο πρόσωπο του κύριου Γεωργιάδη. Είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα αυτή στη Νέα Δημοκρατία. Έχει χάσει τα χαρακτηριστικά της κεντροδεξιάς και γι' αυτό πιστεύω ότι διαφημίζουν τον κύριο Γεωργιάδη με τον τρόπο αυτό. Και το τρίτο, πραγματικά το να συγκρίνουμε τους 6 μήνες διακυβέρνησης της χώρας από αυτή την κυβέρνηση με τα προβλήματα που υπήρχαν, με ένα στημένο σκηνικό αριστερής παρένθεσης και να συγκρίνουμε και το έργο που έγινε αυτούς τους 6 μήνες, την κατάργηση των 5 ευρώ στα νοσοκομεία, που υπήρχαν συνάνθρωποι μας που δεν μπορούσαν να τα δώσουν, με μια απλή τυπική διαχείριση αν υπογράφτηκε ένα πρόγραμμα ή όχι. Δεν πιστεύω ότι είναι ορθό. Έχουμε μια χάλια κατάσταση στην υγεία και έχουμε μια πλήρη αποδόμηση στο κοινωνικό κράτος. Κύριε Σρόιτερ, καταρχάς όσον αφορά τα αεροδρόμια, έφερα ως παράδειγμα ποιο είναι το αδιέξοδο του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ να δεχθώ, όσα λέει ο κύριος Υπουργός, ότι είναι κακή αυτή η ιδιωτικοποίηση των αεροδρομίων. Έχουμε να το κάνουμε με άλλη μορφή. Τον ολοκληρώσω, μην με διακόψετε. Μα έχετε υπογράψει αυτή τη μορφή. Έχετε υπογράψει αυτή τη μορφή. Αλλά δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε με αυτό το Κύριε μοντέλο. Υπουργέ, όχι μόνο έχετε υπογράψει αυτή τη μορφή και έχετε εκδώσει
το ΦΕΚ τη εντολή προ το ΤΑΙΠΕΔ για να το προχωρήσει, αλλά έχετε εγγράψει και τα σχετικά ποσά στους προϋπολογισμούς. Και θα τηρήσουμε Εάν την λοιπόν, δέσμευσή μας. μην με διακόψετε, εάν λοιπόν η ευχή σας να αποτύχει ο διαγωνισμός είναι αληθής, θα σας λείψει 1 δισεκατομμύριο. 1 δισεκατομμύριο πρέπει να το βρείτε με επιπλέον φόρους. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το αδιέξοδο του ΣΥΡΙΖΑ? Το αδιέξοδο του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι λέει ταυτόχρονα ότι έχω υπογράψει μια συμφωνία, την οποία συμφωνία εύχομαι να αποτύχει, μια συμφωνία που είναι κακή συμφωνία, που εγώ την έφερα γιατί απέτυχα, αλλά ξαναψηφίστε με για να εφαρμόσω μια συμφωνία που εύχομαι να αποτύχει. Μα ακούστε τι θα γίνει. Άμα εύχεστε να αποτύχει η συμφωνία, θα αποτύχει τελικά. Όχι. Αλλά το ότι θα αποτύχει η συμφωνία σημαίνει ότι θα χροκοπήσει η χώρα. Και θα μου επιτρέψετε να πω και κάτι ακόμα για το προσωπικό. Ακούστε. Είναι κρίμα να είμαστε δύο άνθρωποι στην πολιτική και να λαϊκίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Το 5 ευρώ στα νοσοκομεία δεν υποχρεούνται να το πληρώσουν, εξαιρούνται από την πληρωμή του οι μακροχρόνια άνεργοι, οι άποροι και οι χρονίως πάσχοντες. Δηλαδή, όλοι όσοι δεν πήγαιναν συχνά στα νοσοκομεία, όλοι όσοι ήταν κάτω από το όριο της φτώχειας και όλοι ήταν μακροχρόνια άνεργοι δεν πλήρωναν το 5 ευρώ. Αυτό το μέτρο κόπηκε, σταμάτησε το 5 ευρώ και αντικαταστάθηκε από περικοπή στις συντάξεις όλων των συνταξιούχων πάνω από 20 ευρώ το μήνα. Δηλαδή, κάποιος πλήρωνε μία φορά στα 2 με 3 χρόνια ένα 5 ευρώ σε ένα εξωτερικό ιατρείο. Και αντί για αυτό, που δεν ήταν φτωχός, που δεν ήταν άπορος, που δεν ήταν χρονίως πάσχων, και αντί για αυτό έβαλε η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας 20 ευρώ να πληρώνουν όλοι οι συνταξιούχοι κάθε μήνα και οι πιο χαμηλοί συνταξιούχοι. Νομίζω ότι συμφωνείτε. Και αυτό, και αυτό λέγεται κοινωνική πολιτική ΣΥΡΙΖΑ. Και προσέξτε τώρα το χειρότερο απ' όλα. Δεν είναι ότι κάναν αυτό, αλλά στο μνημόνιο που έχει υπογράψει και ο κύριος Πρίντζης ως υπουργός, την πρώτη εβδομάδα του Οκτωβρίου, τώρα σε 2 εβδομάδες μετά τις εκλογές, υποχρεούνται να το επαναφέρουν. Εκτός, λέει, αν βρουν ισοδύναμο, όχι δημοσιονομικό, γιατί δεν ήταν υπουργός υγείας, δεν ξέρει, αλλά ισοδύναμο που θα ρυθμίζει την είσοδο των ασθενών στα νοσοκομεία. Άρα αναγκαστικά θα ξαναμπεί εισιτήριο εισόδου. Γιατί δεν υπάρχει άλλο ισοδύναμο στον κόσμο. Κατά συνέπεια, τι κάνανε? Καταργήσαν το 5 ευρώ. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην έχουν λεφτά τα νοσοκομεία και τα εξωτερικά ιατρία για να κάνουν τις προμήθειές τους τις άμεσες. Χρεώσαν τελικά περισσότερα λεφτά σε όλους τους συνταξιούχους και σε 2 εβδομάδες μετά τις εκλογές θα επαναφέρουν το 5 ευρώ. Πάντως, και αυτό λέγεται κοινωνική πολιτική. Για να μην κουραζόμαστε, κύριοι, οι δύο πολιτικοί αρχηγοί σας συμφώνησαν χθες ότι θα εφαρμόσουν, γιατί πρέπει να το εφαρμόσουν, το μνημόνιο και θα τιμήσουν. Και έχει το 5 ευρώ μέσα. Θα τιμήσουν τη συγκεκριμένη συμφωνία. Άρα λοιπόν εδώ πέρα δεν χρειάζεται να, αν θέλετε, κατηγορούμε και να καταργιόμαστε κάτι το οποίο είτε υπάρχει ο ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση, είτε υπάρχει η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση. Η Νέα Δημοκρατία δεν λέει εύχομαστε να αποτύχει. Ναι, εσείς δεν λέτε για τη συγκεκριμένη. Εσείς λέτε όμως ότι ψάχνουμε να βρούμε έναν τρόπο να μην φορολογήσουμε πολύ τους αγρότες τους οποίους ψηφίσαμε. Διαφωνούμε με το 23% στην ιδιωτική εκπαίδευση το οποίο ψηφίσαμε. Και πάει λέγοντας. Δεν ψηφίσαμε. Πώς δεν ψηφίσαμε? Δεν ψηφίσαμε. Μια χαρά ψηφίσαμε. Όχι, δεν ψηφίσαμε καθόλου. Δεν το ψηφίσατε εσείς λείπατε? Στη Βουλή, την ημέρα της ψηφοφορίας του Μνημονίου 14 Αυγούστου τα ξημερώματα, όταν έγινε ομιλία του αρχηγού τότε της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως και νυν υποψηφίου πρωθυπουργού του Αγγέλου Μεϊμαράκη, είπε ότι το 23% μόλις γίνουμε κυβέρνηση το καταργήσουμε. Το ψηφίσατε. Είναι στη Βουλή. Ψηφίσαμε να μείνει η χώρα στο ευρώ. Δεν ψηφίσαμε το 23%. Για να συνεννοηθούμε τώρα, ένα λεπτό. Ψηφίσατε να μείνει η χώρα στο ευρώ. Το ψηφίσατε το 23%. Για να συνεννοηθούμε. Το ψηφίσατε το 23%. Για να συνεννοηθούμε. Χθες ο κύριος Τσίπρας είπε είναι απαράδεκτο το 23% στην εκπαίδευση. Και το ψήφισε. Όχι, δεν το ψήφισε, το εισηγήθηκε. Ωραία, και εσείς το ψηφίσατε μαζί του. Δεν το ψήφισε, το εισηγήθηκε. Το 23% στην εκπαίδευση δεν ήταν της Τρόικας, ήταν του Τσίπρα. Και προσέξτε τώρα, ο πρωθυπουργός που το εισηγήθηκε, βεβαίως, όταν αποφασίσανε. Επειδή εγώ είμαι βουλευτής, εσείς δεν ήσταν και δεν το ξέρετε. Όταν ψηφίσαμε τα προαπαιτούμενα του Ιουλίου, είχε πάει το βοδινό κρέας στο 23%. Όταν αποφασίσανε στο μνημόνιο του Αυγούστου να κατεβάσουν το 23% του βοδινού κρέατος στο 13% ως ισοδύναμο μέτρο για αυτές τις 10 μονάδες ΦΠΑ που χάναν στο βοδινό κρέας, ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνησή του πρότεινε το 23% στην εκπαίδευση. Και βγήκε μάλιστα ο κύριος Παπαδημούλης μετά από λίγες μέρες και έγραψε και tweet. Το έχω ανεβάσει, το ξανανεβάσουμε το δελτίο, να το δουν οι τηλεθεατές σας. Στο οποίο ο κ. Παπαδημούλης είπε ότι βεβαίως εμείς πιστεύουμε στο 23% στην εκπαίδευση, γιατί είναι κοινωνικά δίκαιο μέτρο και το πληρώνουν οι πλούσιοι. Αυτό λοιπόν που εισηγήθηκε ο κύριος Τσίπρας, ο ίδιος το εισηγήθηκε, όχι η Τρόικα, και μας έσυρε εμάς να το ψηφίσουμε για να μείνει η χώρα στο ευρώ, βγαίνει χθες στο debate και λέει ανερυθρίαστα, κρύο αίμα. Μιλάμε για τρομερό ψεύτη. Λέει, προσέξτε. Είναι απαράδεκτο το 23% στην εκπαίδευση. Ποιο 23%? Αυτό που έβαλε ο Τσίπρας. Ναι, και αυτό το οποίο ψηφίσατε και οι δύο. Το λέω εγώ για να μείνουμε στο ευρώ, σας λέω. Καλά, ναι, ψηφίσατε να μείνετε στο ευρώ, αλλά το 23% το ψηφίσατε. Όχι, έχουμε κάνει δήλωση του μόλις γίνουμε κυβέρνηση. Εμείς δεν είμαστε υπέρ των δημοσιονομικών ισοδυνάμων με αύξηση φόρων.
Εμείς είμαστε υπέρ των δημοσιονομικών ισοδυνάμων με μείωση των κρατικών Ωραία. δαπανών. Αυτά. Εάν είμαστε πρώτοι, οι Κύριε φόροι θα Σπρίτζη. μειωθούν. Μάλιστα. Αυτά που λέει πάντως ο κ. Γεωργιάδης δείχνουν την πολύ επιτυχημένη διαπραγμάτευση που έκανε ο κ. Τσίπρας, γιατί έχει περιθώριο η χώρα την άλλη μέρα για μέτρα που είναι κοινωνικά άδικα να βρει ισοδύναμα μέτρα. Μα ισοδύναμο ήταν αυτό. Αυτά λοιπόν τα πράγματα δεν τα είχαμε στο πρώτο και το δεύτερο Ποιο, μνημόνιο. όλο το μνημόνιο Αυτό πάντα και είχε ισοδύναμα. μόνο, και μόνο αυτό, όπως και άλλα θέματα, όπως η αξιοποίηση της δημόσιας Να περιουσίας, ολοκληρώσει. Ναι. όπως η διαπραγμάτευση για την αναδιάθρωση του χρέους, όπως το ότι η σύμβαση και η συμφωνία που κάναμε δεν αντιμετωπίζει τη χώρα ως εταιρεία, στο αγγλικό δίκαιο, αλλά ως μια κυρίαρχη χώρα στο ευρωπαϊκό και στο διεθνές δίκαιο, αυτό και στο ευρωπαϊκό δίκαιο κυρίως. Αυτό δείχνει ότι ήταν μια πολύ πετυχημένη διαπραγμάτευση. Να σας κάνω μια προσωπική Και ερώτηση. ευχαριστώ τον κύριο Γεωργιάδη Σπρίτζη, που τα λέει. Μια βέβαια. προσωπική ερώτηση. Εσείς ως υπουργός δεν αισθάνεστε ότι έρχεστε σε σύγκρουση με τη συνείδησή σας όταν εφαρμόζετε, υπογράφετε και διεκπεραιώνετε πράγματα τα οποία λέτε ότι δεν πιστεύετε? Είναι σαν να μου λέτε ότι εγώ σου δίνω 5 πράγματα τα οποία δεν τα πιστεύω καθόλου και θεωρώ ότι κάνουν κακό στη χώρα μου. Θα σας απαντήσω. Και παρόλα αυτά κάθομαι στην υπουργική καρέκλα και τα εφαρμόζω. Θα σας απαντήσω. Αν η σύμβαση που έγινε, αν η συμφωνία που έγινε δεν είχε το πλαίσιο της βάσης για να βγούμε από την κρίση, θα συμφωνούσα μαζί σας και δεν θα ήμουν ο μόνος. Πρώτος και κύριος θα είναι ο κύριος Τσίπρας, ο πρωθυπουργός που θα το κάνει αυτό. Εδώ όμως έχουμε μια συμφωνία πλαίσιο που βάζει τους όρους, τις προϋποθέσεις για να τελειώνει αυτό το μαρτύριο που έχει υποστεί ο ελληνικός λαός 6 χρόνια τώρα. Μάλιστα. Και αυτός είναι και ο λόγος που εμείς πιστεύουμε σε μια προοδευτική διακυβέρνηση, σε μια αριστερά της μάχης μέσα από τη διακυβέρνηση της χώρας και όχι σε μια αριστερά της διαμαρτυρίας και του Κύριε περιθωρίου. Γεωργιάδη, μια τελευταία κουβέντα. Κύριε Στρόιτερ, επικαλούμε τη δικαιοσύνη σας. Τη λέξη ισοδύναμα μέτρα τη μάθαμε τώρα με τον κύριο Τσίπρα. Από το πρώτο μνημόνιο Την του ακούμε Γιώργου χρόνια, Παπανδρέου, πρέπει να μπράβο, πω. Ναι, δεν αλλά εδώ, μην διακόψετε. με Τώρα συγχωρείτε, ακούσαμε κύριε από Άδωνη. εσά Ένα ότι πράγμα η θα σας επιτυχία πω. του κυρίου Τσίπρα Όχι, να ότι μπορούμε ολοκληρώσει να γιατί βάλουμε να κλείσουμε. ισοδύναμα μέτρα. Ναι. Όχι, είναι ψευτιά αυτό που λέτε. Από το πρώτο μνημόνιο, στο πρώτο μνημόνιο του Γιώργου Παπανδρέου υπήρχε σε κάθε άρθρο ή ισοδύναμο μέτρο. Είπατε τώρα ότι πετύχατε το θέμα της αναδιάρθρωσης του χρέους. Αν ανοίξει κάποιος να διαβάσει τι πετύχατε, είναι η επανάληψη της δέσμευσης του Eurogroup του Νοεμβρίου του 2012 την αναδιαρθρώσεως του δημοσίου χρέους της χώρας, που όταν εμείς την είχαμε πετύχει, αυτή την ίδια φράση, ακριβώς την ίδια, που μου βάλει στο μνημόνιο Τσίπρα. Όταν την έφερε ο Σαμαρά με τον Βενιζέλο στην Βουλή, ο κύριος Τσίπρα μας κατηγορούσε για εθνική προδοσία. Και μέχρι προ 6 μηνών έλεγε, κύριε Σρόιτερ, στο Χατζη Νικολάου, ζητάω το 50% διαγραφή του χρέους. Και του λέει ο κ. Χατζηνικολάου, διαγραφή? Λέει διαγραφή. Και θα το δεχτεί η Μέρκελ. Και απαντάει ο κ. Τσίπρας, θα το δεχτεί και θα είναι μέρα μεσημέρι. Ήταν η εποχή που όταν εμείς λέγαμε δεν μπορείς να κάνεις διαγραφή, μπορείς να κάνεις μόνο αναδιάρθρωση, μας λέγανε προδότες. Λοιπόν. Και τώρα μου λέει ο κ. Πρίτζης ότι είναι μεγάλη επιτυχία του κ. Τσίπρα που πέτυχε αυτό που είχε πετύχει ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος πριν από Κύριε 2 Γεωργιάδη Δεν το με έχετε συγχωρείτε. και κύριε Εντάξει, Σπρίτζη, πόσο δεν το ευγενής έχετε να μείνει πει. κάποιος. ο κόσμος σας άκουσε, έχει ακούσει τους Εντάξει. πολιτικούς αρχηγούς, έχει ακούσει τους δύο μονομάχους. Την Εμείς Κυριακή εγγυόμαστε, κύριε μιλάει Σρόιτερ, εκείνος. ότι αν είναι πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία την Κυριακή, πρώτον, θα έχουμε σίγουρα κυβέρνηση. Ενώ με τον Τσίπρα αυτό δεν είναι καθόλου βέβαιο, όπως Το σωστά έχει είπατε. εγγυηθεί και ο κύριος Τσίπρας. Εντάξει, μας έχει πει με ποιον. Λοιπόν, κλείνουμε, κύριε Και Γεωργιάδη. δεύτερον, θα μειώσουμε τους φόρους. Μάλιστα. Η Νέα Δημοκρατία, αν είναι πρώτο κόμμα, θα μειώσει τους φόρους. Την κρατάμε αυτή τη ποιο? δήλωση. Ξέρετε, οι θα δηλώσεις τα στην πούμε, τηλεόραση. ευχαρίστως. Οι δηλώσεις στην τηλεόραση, Σε όλες κύριοι, τις παρακαλώ. επιχειρήσεις και σε όλους τους μικρομεσαίους. Οι δηλώσεις στην Θα τηλεόραση μειώσει τους φόρους. Με αντίστοιχη μείωση έχουν δημοσίων το δαπανών. κακό, κύριε Γεωργιάδη, ότι μένουν και τις αξιολογούμε συνήθως Εγώ είμαι μετά τις σαφής. εκλογές. Το κρατάμε αυτό που λέτε. Κύριε Σπρίτζη, κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστώ πάρα πολύ.